Sorry. Are they going to do a round? Where? Help? Yeah. Doesn't mean we're going to study. Step off. Γιώργο, εμείς πάμε μπροστά. Μπροστά εμείς. Εμείς μπροστά τη λύση. Μήπως θα το κρατήσω από εδώ. Ωραία, Ειρήνη, εσύ μπροστά από μένα. Εμείς μπροστά το γύρω. Okay, keep going. Okay, we found the other flower girl. Oh my God. La profora. Βλέπω τη χάρτη εγώ. Δεν έχεις διατάφυλλο, δεν έχεις διατάφυλλο. Ρίξτε. Σιγά σιγά, slowly, slowly. Τώρα καλή, Βασίλη, τι Yes. Thank you, Dima. Thanks. Another kiss, please. Another kiss. Thank you. Τι άδεια γάμου. Δεν θέλω. Άντε, αυτό δεν πέταλες και καθυστερήσατε. Lo pericoloso significa.
Εσύ αν εσείς περιμένει, ούτε σας περιμένω όλοι. Το όνομα είναι Τζέι. Το όνομα ποιο? Όλο αυτό. Τώρα θα σας τερανίσω εγώ. Δεν μάθετε. Το πάτε λοιπόν, θα σου κάνω νόημα. Να πει γιατί πώς είναι, αγαπητοί και εσείς τίποτα. One page. Θα τους παντρέψουμε. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζησε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών. Δίκτυκιωτέρα γερουβή, και δοξωτέρα, ασυλίντος ο Σεραφείμ, την αδιαφόρος Θεολόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκον σε καθήνονται. Εγώ. Yes? Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και σώνας των αιώνων. Θεληλή Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άπτεν ειρήνης και ευστηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης υπόδος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας παντός του πλήρους και του λαού, του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Δεϊ και της Βιτρού Χριστίνης, των ήμις ταγωμένων ανήγης της ιστορίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του παραστέτης τέχνης και των γενικένους, και πάντως τρένετιον του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταπληκτήν αυτής αγάπη και η αμυρνητή και βοήθεια του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταπληκτήν αυτούς αναμονία και βέβαια πίσω του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταπληκτήν αυτούς εναμένου βιωτή και πολιτεία του Κυρίου δεηθόμεν, όπως και ο Θεός ημών χάριστε απιστήμιον των γάμων και την δυναμία του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Χριστίνε, ημάς από πάθης λήψεως οδής της δίνουν και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, ότι λαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός συγχάρητη, της Παναγίας Αγάπη μελαπτοκειμένης, εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτό και Παρθένου Μαρίας, με τα πάθων Αγίων Ιωνές, τεσσάρτους και αλλήλους, και πάσα την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδομεθόν.
εξαγώγουσα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την υγιή και εξ όλων των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ο αιώνιος, όταν δείχνες και αγώνες ενώδη και σύνδεσμο διαθέσιμης άρρητων, ο ευλογής Σάρα και Ρεβέκα, και κληρονόμους αυτούς της επικής Αδίξας, αυτός ευρώς του τούτους, οδηγών αυτούς εν παντή ευλογών. Ότι ελέγχον και φυλάους τους υπάρχεις, και στη δόξα να πνεύμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την υγιή και εξ όλων των αιώνων. Ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών το Κύριο λύγατε. Κύριε Θεός ημών, ότι εξεδόντων εις τευσάνους και εις επαρθένων αρνή, εμπρόστε μης τα δάφτα και έως και διαβρούς του τούσου τούτους, πενηγή και ομονία. Σίγα πρέπει πάσα δόξου τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τιμή και άη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβανίστε όλου του Ντέιβιτ και του Κριστίνα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αραβανίστε όλου του Ντέιβιτ και του Κριστίνα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αραβανίστε όλου του Ντέιβιτ και του Κριστίνα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αραβανίστε όλου του Κριστίνα, όλου του Ντέιβιτ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβανίστε όλου του Κριστίνα, όλου του Ντέιβιτ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβανίστε του Κριστίνα, του Ντέιβιτ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Aquí lleva, pues aquí lleva el sello. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Κύριε Θεός ημών, ο το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ συγχωρητής από την Μεσοποταμία στα ενωμένα ηθέστο του Κυρίου και του Κύριου αυτού, Ισαάκ, γυναίκα, και για τις Αγίες Ιδρές φρονήσαστε, Κύριε Δέκη που καλύψας. Αυτός εγώ τον αραβό του Φούστου, Ντέβι και Κριστίνας, και ρεστρίσσον τον παραθρής λεπτότα λόγο. Βεβαιώσουν αυτούς ότι παρασού Αγία Ενότητη, σίγα απαρχή εδίδους άστη και φίλη, και παρασού αρμόστε ανδρή γυνή, εις βοήθεια και διαδοχή του γέου των ανθρώπων. Αυτός σου θα το Θεό Θεός ημών, ο εξαποστάς στην αλήθεια την ονομία σου, και την επαγγελίσουν τους δούλους σου, τους πατέρες ημών, εις καδεκάς τη γενεά και γενεά, τους εκλεπτούς σου, επίστον του Σουντέρη και του Κριστίνα, και στήριξον των αραβών αυτών, εν πίστη και ομονία και λυτεία και αγάπη. Σίγαρ πήγε παίξεις δύο στον αραβώνα και στήσεν παντή. Διαδακτηρίου εδώ την εξουσία του Ιωσήφ εν Αιγύπτο. Διαδακτηρίου ξεπεδοξάς την ανήλαρχο Βαβυλώνος. Διαδακτηρίου επανελώδη η αλήθεια της Μάμα. Διαδακτηρίου πατήρ ημών ουράνιος, εκτείνων γέρου των άστων αιώνων. Δότε γράφηση, δακτήριον εις ηγύραν αυτού και ενέγρες το μόσους εις λεπτών πείσατε. Και φάδωρες εθνοδόμεν. Άφη δεξιά σου Κύριε Μωυσή, εστω το πέφτερ ρητά θαλάσσι. Διαγάπη λόγου σου που αληθινούν οι ουρανίες ερεώθησαν και η γη ετεμπλιώθη. Και δεξιά του ανδρού σου βοηθήσετε το λόγο σου πρωτεό και το βραχείο νου στο υψηλό. Αυτό σου και μη δέστα, ευλόγησε το ανθρωπέσιο τούτο, ευλογία ουράνιων. Και άλλος και το ευαίσθητο έδωσε αυτόν, πάσα μέσω για αυτόν. Ότι εσύ ευλογών και διανοσίγοντα, και στη δόξα να πρέπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικιάει, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Μακάρι πάμε στο φοβούμενο τον Κύριο. Δόξα Συ ο Θεός, δόξα Συ. Ορευάντες ότι εξ αυτού τους πόνους του κακού σου φάγεσαι. Δόξα Συ ο Θεός, δόξα Συ. Μακάριος ή και καλός και εστέ υγιεινής ως άπελος, ευθύνουστε τις χείλες της υγείας σου. Δόξα Συ ο Θεός, δόξα Συ. Και της των πάντων ενός του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μετά πίσω βλαβίας και τόπου θελησίων από του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών του Σωστόμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστοδιακονίας, παντός του πλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Ντέβιτ και Χριστίνης των συναντωμένων αυγής δάμαν κοινωνία και σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του προηγηθητών γάμων τούτων, όσων καλά της γαϊλαίας του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του παρασυνεύτης σε προσύνη και διαπών κοιλίας προς το συμφέρον του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του εκδοθήν αυτούς εν οράσιον και θυγατέρων του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ρεθεύτης τέχνιας απόλαυση και ακατάξουν διαλογή του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του δωρηθήνευτης δικαιοσύνη πάνω τους τριανέτοιμοι του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του εστιναφούστε και ημάς από πάσης τύψεως ζωής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη, της Παναγίας Ελλάδου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτό και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων ημών έσχεται σε αυτούς και αλλήλους, και πάσα την ζωή ημών, Χριστό του Θεού παραδόμεθα, ότι πρέπει μας θα δώσουν τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την γη και εξ ουρανού στην αιώνα του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ο Άδος και πάση δημιουργός, ότι πλευρά του προπάτου Αδάμ για της ίσχυνα προπίας και συνέπτα μορφώσας και ευλογήσας αυτούς και εικόν, αυξάστε και πληθύνεστε και κατακουργένεστε της γης. Και αφοντέρους αυτούς ένα μέρος να δείξετε της υγείας. Εν έκανε και καρπού του πεταλουσιάν των πατέρων και μητέρα και προσκοληθεί στη ιδία κοινική και έρθει τη Ιησού καμία. Και ούς ο Θεός συνέφερξε άνθρωπος πικορισέτων. Όταν θεράπτον άσον πράγμα ευλογής σας και διανύσας την μήτρα Σάρας και πατέρα πλήστον των ποιήσας. Όταν Ισαάκ κυρετέκεται της άμμους και τον τόπον αυτής ευλογής σας, όταν Ιακώβ κυρετής συνάψας και εξ αυτού τους 12 πατριάς αναδείξας, όταν Ιωσήπες συνεύσετε εξ της δέψας, καρπών και δοποιίας αυτής των ελευθέρων ανασύχαρης άμμος, όταν Ζαχαρή την Ισάρετου του δεξάμενος και πρώτον τόπον αυτών αναδείξας, που ευθύσει εσέ το κατασάκα και να κουκλαστήσας την αημάτενον και εξ αυτής αρκωτής και τεκτής η σωτηρία του Υιός των ανθρώπων. Ότι άφρος τόσο δωρεάν και πριν εκατότε παραγενόμενος εν Κανάαν της Γαλιλαίας και τον εκεί σε γάμον ευλογήσας είναι να φανερώσεις ότι σ' όλη θέλημα εστί η ένομος της υγεία και η εξ αυτής θεραπεία. Αυτός δέσποτα Πανάγε πρόστιθε εις την ημών των οικετών σου, ως εκείσετε και ζητά παραγενόμενος ή αράς προστασία. Ευλός των γάμων τούτων και παράζουν της δούσου τούτης, Ντέβιτ και Χριστίνα, ζωή ελληνική, μακροημέρευση, σοφροσύνη, την εισαγγελούς αγάπη, εσωδέσμο της ειρήνης, σπέρμα μακρόβιο, την επιτέχνης χάρη, τον αμαράκα τους δοξιτέχνων, αξίζουν αυτούς, ειδήν τέρμα τέχνων, την κήτη αυτών επιβούλευτων διακρίσεων, και δώσα αυτής από τις δρόσου του ουρανού άπαθεν και της ποιότητας της γης,
Έτρομου τους ύπους αυτών, σύν του ήλιου και ελαιών και πάσης ακαδοσύνης, ή να μεταγγελούσι και της κρύα ανέλουση. Δωρούμενος άκρης συμπαρούσι πάντα τους ελληνετήματα, ότι Θεός ελέωσε την ημών και τα οποία υπάρχεις, και στη δόξα να πνεύουμε αν συμπάνω άξου πατρίν και το Παναγίο και αγαθόξου Θεόσου πνεύματι, νυν και αρισόμες των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμενης, ευλογητός και ο Θεός ημών, ο του μυστικού και αγράτου γάμου Υιουργός και του σωματικού νομοθέτης, ο της αθραστίας φύλαξ και των δυτικών αγαθός οικονόμος, αυτός και νυν δεύτα, ο εναγκήν πλάστον ανθευτένος αυτών, ως βαστέτης πίσους και υπόν, που καλό είναι τον άπο μόνο επικοινή, ποιήσουμε να πω βοηθό με ταυτόν, και λαγώ μία των παιδρών αυτού, ένασας γυναίκα, την είδα να δάμει είπε. Τούτον ή, ως τούν εκνωστών, και σάρς και της αργός μου, αυτή και της τεγινή, ότι εκ του ανδρός αυτή ερήφθη αυτή. Ένα και τούτον, κακαλύψα τον πατέρα του και τη μητέρα και προσκοληθείτε προς τη γυναίκα αυτού, και έσβηνε η σαρκαμία, και ούσο Θεός συνέζεψε, άνθρωπος μη χωριζέτω. Αυτός και μην δέστε Κύριε Θεός ημών, κατάφυγα την κουράση του δώσου τούτου, Ντέβιτ τη Χριστίνα, και δώσ, η παιδίς κοιτάφτη, εν πάση που τα γίνει το αδρή, και τον δρούσο του τον ίνης και με της γυναικός, όπως βιώστηκε το θέλημά σου. Ευλόγησον από τους και Θεός ημών, όσοι τον Αβραάμ τη Σάρα. Ευλόγησον τους και Θεός ημών, όσοι ευλόγησον τον Άκη και Ρεβέκα. Ευλόγησον τους και Θεός ημών, όσοι ευλόγησαν τον Ιακώ και Πάσο Πατριάρχας. Ευλόγησον τους και Θεός ημών, όσοι ευλόγησαν Ιωσήφ και την Εσκηνέ. Ευλόγησον τους και ο Θεός ημών, όσοι ευλόγησαν Μωσέ και Σεπφόρα. Ευλόγησον τους και Θεός ημών, όσοι ευλόγησαν Ιακήμ και την Άννα. Ευλόγησον τους και ο Θεός ημών, όσοι ευλόγησαν Ζαχαρία και τη Σάββα. Διαφύλαξον από τους και ο Θεός ημών, όσοι διαφύλαξαν στον Νόε εν την Κιβωτό. Διαφύλαξον από τους και ο Θεός ημών, όσοι διαφύλαξαν στον Εωνάκη και του Τύπους. Διαφύλαξον τους και ο Θεός ημών, όσοι διαφύλαξαν του Αγίου σου Πέδας του Πυρός. Καταπέστα αυτής δρόσου ουράνατε. Και δεν θα ακούσει χαρά εκείνη, η έσχη μακαρία ελέγχη, ότε έβρεπε πλήνει ο σταυρών. Μνημόνεσον Κύριε Θεός ημών, ώστε μνημόνεσον στο ενό, ουσίν του Ηλία. Μνημόνεσον Κύριε Θεός ημών, ώστε μνημόνεσον Αγίους Τεσσεράκων των Μαρτίων, τα πέστα της ουρανότητας τεφάλου. Μνημόνεσον Κύριε Θεός ημών, τον αναθεωσάμενο αυτούς γονέων, ότι ευκαιρών νέων στηρίζονται μέλη αλήκων. Μνημόνεσον Κύριε Θεός ημών, τον τους των παραλήπων, των συνεδρών της χαράν τάφη. Μνημόνεσον Κύριε Θεός ημών, του Δούλου Ντέιβιτ και της Δούλης του Χριστίνας και ευλόγησον αυτούς. Δώσ' αυτής καρπών κοιλίας, καλλιτεχνία, ομόνια ψυχών και σωμάτων, ύψουν από τους σκέτους του Λιβάνου, ως άβρελες πνευματούσαν. Δώσε αυτής σπέρμα στάκιος, ή να πάσουν αυτά και ανέβες, περισσέψεις πανέρων αγαθών και εσύ ευάλεσον. Και είδωση ιούς των ιών αυτών, ως νεότητα ελαιών Κύριος να πέσει αυτόν. Και εμφανιστείς το ποιόν σου λάψος κοστήρια στον ουρανό. Εσύ το Κυρίο λοιπόν, όπου πρέπει πάσα δόξα, θελάψου και προσχύσεις, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθώμεν. Ο Θεός ο Άγιος, ο πλάσος του Θεός των άνθρωπον, ξεπεράς αυτόν οικονομήσας γυναίκα και συζέψει αυτόν βοηθό με ταυτό. Διακούν το αρέσεις καγανιώτη, μη μόνον είναι το άπλη της γης. Αυτός είναι η δέσποτα. Εξαπόσουν τη χείρα σου. Εξαγείπε του Κυρίου σου και άγνωσον τον δούλου του Ντέιβιτ και τον δούλου σου Χριστίνα. Ότι παρασού αρμόζεται ανδρή γυνή, σύζεξον αυτούς στην ομοφροσύνη, στεφάως του αυτούς αρκαμίαν, χάρισε αυτής καρπών κοιλίας, ευτεχνίαν απόλαυση, ότι σώον το κράτος και σου έστεινε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις τον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις τον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις τον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο Δούς του Ντέιβιτ
την δούλη του Χριστίνα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέλνους του Ντέιβιτ, τη δούλη του Χριστίνα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέλνους του Ντέιβιτ, τη δούλη του Χριστίνα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέλνους του Χριστίνα, τον του Ντέιβιτ, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφτη του Χριστίνα, τον του Ντέιβιτ, στον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφτε η δούλη του Χριστίνα, τον του Ντέιβιτ, στον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνος ον αυτού.
λέγει μη της αυτού της διαγώνης, ότι αν λέγει μην ποιήσατε, ήσαν δε κύριοι Ελληνές, κι είναι το καθαρισμό των Ιουδαίων, θεωρούσαν αμέτρητας 2 ή 3, λέγει αυτής ο Ιησούς, και εμείς τα συντρίας ύδατος, και γέρισαν αυτά έως άνω, και λέγει αυτής, αν πλήσατε νη, και φέρω αντιτρικλίνων, και είναι γα, ως δε γέσβο τρικλίνος στο είδο, είναι και γεννημένον, και ουκ ήδη πόθεν εστίν, οι δε διάκονοι είδησαν λιπόδες στο είδο, φωνή των νυμφίων τρικλίνος και λέγει αυτόν, πας άνθρωπος πρώτον των καλωδίων κοίτηση, και όταν με τίσος τίποτε τον Ελλάσσο, σίδατε τη δικά στον καλωνίων Ιερουσάλη, ταύτην επίσης την αυγήν των σημείων ο Ιησούς, εν καλά της Γαλιλαίας, και φανέρωσε την δόξα αυτού. Και πίστεψαν εις αυτόν οι μαθητές αυτού. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπαμε πάντως εξ όλης ψυχής και εξ όλης διανοίας ημών. Είπαμε, Κύριε με τον κράτο Θεός των ταυτορυμόντων μετά σου επάξουν και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελέος σου το μετά σου επάξουν και ελέησον. Σε τη δράματα υπερελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, των δούλων σου Τέρη και Χριστίνας, και υπέρ του Κυριαστού του λαού των παιδεκομένων σου πλούσιων έλεος, ότι ελέημον και φυλάκιστος υπάρχεις, και εσύ την δόξα να πέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα και νυν και άη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριο Θεός ημών, ο ενσυντηριός η οικονομία καταξιώσει σε κανά της Γαλιλαίας, τίνον να δείξει τον γάμο, δια της εις παρησίας αυτός, και νυν του Κρουσουτέρη και Χριστίνα, ους η δόξη να την αγγελής, εν ειρήνη και ομονία διαφύλαξον. Τίμιον αυτής των γάμων ανάδειξον, αμία των αυτών την κήπη διαπήρησον, ακρίτων αυτών τη συμβίωση διαμήνε ευγόνησον, ενταξύ σου αυτούς εν εκείνη ποιόν καταντήσε, εν καθαρά την καρδία εργαζόμενος εντολάσουν. Σίγα ο Θεός ημών, Θεός που λέει και σώζει, και εσύ την δόξα να πέμπομεν, συν το ανάλο σου Πατρί το Παναγία και αγαθό, και ο ζωοποιός σου πνεύμα και νυν και εις όλες των αιώνων. Αμήν. Αντιλαβούς όσων ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός συγχάρητη, την ημέρα πάσα, τελεία να γερνική και να μάρτυτον, παρά του Κυρίου ενισόμετα, άλλων που δίνεις πιστών οδηγών, φύλακων ψυχών των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ενισόμετα, τα καλά και συνεψυχές ημών και το κόλπο παρά του Κυρίου ενισόμετα, τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανιέται μέσα από τον Κύριο ενισόμετα, στην ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος, ετισάμενοι αυτούς και αγγείλους, και πάσα την ζωή ημών, Χριστό του Θεού παραδόμετα, και καταξίωσον, ή μάλλον μετακαρισίας και τα Χριστομάνα επικαλείστε, σε τον επουράνιο Θεό Πατέρα και ελέγχει. Πάτερ ημών, της ουρανής υπηρείας του το όνομά σου, εν τέλει η βασιλεία σου, και μην τίνω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, τον άτομο ημών των επιούσιων δόξην είναι σήμερα. Και άφησε μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφιέμενοι στον πειράτης ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις κερασμόν, αλλά είσαι ημάς από τον Κύριο. Ότι σου έστι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και εξ όλας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Τα σκεφαλάς ημών τον Κύριο κλείνομεν, του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός, ο
ο πάντα πίστη ισχύει σου πιστερός και οικουμένη, και ακολουθείς τον στέρνο πόνο διημένη το σου, και το ποτήριο με το του παρακόμενος, η συναυτήση προς γάμο την ευρώση στην τελική πνευματική. Ότι ευλογητές σου το όνομα, και δόξαστές σου είπα στη Βία του Πατρός και του Υιού, και του Αγίου του Πνεύματος, την και άλλη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ποτήριον σωτηρίου λείψομαι, και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Ποτήριον σωτηρίου λείψομαι, και το όνομα Κυρίου επικαλέσομαι. Ποτήριον σωτηρίου λείψομαι,